We don't want it. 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 We don't want to get no more. We need something real. Βγάλουμε αριθμούς για να δούμε τι θα πάει. Μετά θα πούμε και το challenge. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4 και 5. 2, 4. Και όλοι οι υπόλοιποι μαζί. Νίκος με Ελευθέρη ομάδα και Λορέντζος με μένα και το Στέλιο μία ομάδα. Αρχίζει πρώτος ο Λορέντζος για την ομάδα μας, το πέναντι. Το πιες. Πάμε. Ήρεμα. Μία. Ρε, γιατί βάλα στη μέση, ρε. Ω, κάτσε, άσε να σκάσει. Είναι τα. Μπράβο, εντάξει. Αυτό. Ή κοντρόλ και σούτ με τη μία, ό,τι θες. Εντάξει. Το Ρέτζο στο φάουλ. Καλό! Α, εντάξει. Λοιπόν, τώρα μπαίνει τέρμα ο Νίκος. Είναι σαν να παίζει ο Νίκος με τον Λορέντζο, απλά ο Λορέντζος δεν μπορεί να κάτσει τέρμα, είναι μικρός. Μην το βάλουμε, βάλουμε τον Νίκο στη θέση του Λορέντζο. Οπότε, Νίκος εναντίον Λορέντζο στην ουσία. Νίκος. Ωραίο πέναλτι, αλλά εκτός. Πάμε. Μία, δύο και... Φοβερό γκολ. Για να δούμε το two touch. Οπότε 1-0, Νίκος Λορέντζος. Σέντρα. Μία επαφή. Βάλα. Ωραίο πλασέ! Τι έβγαλε ο Νίκος! Φοβερή απόκριση. Ξάδερφο, πάμε. One touch τώρα. Ωραία, δυνατή παλιά. Και ο Νίκος... Το πιάσε καλά! Άρε γάμο. Το πιάσε καλά, αλλά... Νίκος, σέντρα με τον Λευτέρη. Ο Λευτέρης βγάζει τη σέντρα. Νίκος, το φάουλ. Πάμε! Πάμε! Ωραία! Μία, δύο, τρεις! Πάμε! Δύο! Κοντρολάκι και σουτάκι! Καλή βγήκε. Δεν έχει να βγεις, Νίκο. Πάμε. Ναι. Πάμε. Τώρα. Άμα παίξει έξω να μπει. Κακό κοντρόλ. Κακό κοντρόλ, κακό σουτ. Θα πετύχει πολυκατοικία. Πάμε. Γύρι πάσα. Σέντρα. Το έχασε ο Μπαλοτέλη. Πάμε. Νεϊμάρ. Το βάλε. 2 γκολάκια έβαλε. Έλα, πάμε. Το βάλε.
Κάνε σέντρα. One, two. One. Δύο. Το πιάσε ο... Καλή. Ω, κακή. Ω! Πάμε. Ω. Το χάσε, δοκάρι. Και τώρα έμεινε μόνο το φάουλ. Πάμε. Ροναλντίνιο, στην εκτέλεση φάουλ. Ροναλντίνιο, δοκάρι. Τι έκανε. Κατάλαβες. Ναι, κατάλαβε, πάμε ρε. Νεϊμάρ, πάμε ρε. Το πιάσε ρε. Ρε, κοιμάσαι όρθιος. Δύο touch τώρα. Two touch. Τι κάνει ρε. Κάτσε. Πάμε. 3-3 το σκορ παραμένει. Πάμε στο two touch τώρα. Ναι, ο Νίκος το πιάνει. Δευτέρης. Καλό αλλά έξω. Δευτέρης. Παίζει προωθημένη στον Μάθιο. Ο Μάθιος βγάζει σέντρα και βάζει τον γκολ. Δευτέρης. Βρίσκεται πολύ μακριά. Πάμε. Λορέτζος για δεύτερο γύρο. Μπαμ. Γκολ. Μαρδάς. Πάμε. Ωραία σεντρούλα. Μία. Μπέσκαλο, μπέσκαλο. Δύο. Κάτω, κάτω με φόρα. Ναι. Πάμε. Καλή σεντρούλα. Καλό κοντρο. Λίγο ψηλά βγήκε. Σουτ. Ναι, 3-3. Δεν πειράζει, με φόρα στην μπάλα, με φόρα. Δοκάρι. Τέλειος, να πάει για τη σέντρα. Καλή σέντρα, Λορέτζος. Το βάλε. 8-5. Μαρδάς για το φάουλ. Καλό. Γκολ, Λορέτζο. On fire ο Μαρδάς. Πάμε. Πάμε. Μπαίνει μέσα. Το βάλε. Έρχεται η σέντρα. Έρχεται το κοντρόλ. Το σουτ. Το πιάσε. Με τη μία τώρα. Καλή είναι, σκαστή. Το σουτ. Το πιάσε και πήγε δοκάρι. Άρα για τη σέντρα τώρα ο Νίκος. Άτισε τώρα. Μες στην περιοχή. Μπήκε ο ίδιος μέσα. Και τώρα τα πράγματα είναι δύσκολα. Πάμε. Το φάουλ από πολύ μακριά. Σουτ. Απομένει ένα γκολ. Άμα βάλει το πέναλτι είναι 10-10. Ναι. Και δεν πάει. Έβαλε το πρώτο. Πάμε. Πάμε. Μία. Δύο. Τρεις. Πάμε. Πάμε. Δοκάρι. Έχει χάσει 2 πέναλτι. Πάμε 3 touch. 3 επαφές. Ωραίο κοντρόλ, ωραίο στρώσιμο.
Το τελείωμα πάει στα κεραμίδια, κάπου εκεί στα αποδυτήρια. Πάμε. Του τάτς. Τι είπατε φίλε. Όπα. Ο Κριστιάνος Ρονάλντος, ο μαύρος ο Κριστιάνο. Τάτς. Μπαμ. Πάμε. Και η σέντρα. Δεν έχει βάλει κανένα γκολ ο Νίκος. Σέντρα το Λευτέρη, θα πάει με τη μία. Όχι, θα κάνει κοντρόλ. Για ένα βαθμό. Το σουτ μέσα. 12-11. Πάμε. Για την ισοπαλία. Για την ισοπαλία ήταν αυτό. 12-12. Πάμε. Αμαν. Πάμε. Αμαν. Bruh. Πάμε. Δευτέρης πάει πολύ σοβαρά. Τον έστειλα τη μια αγωνία. 13-12. Μαγικά σου. Σέντρα. Τρίτας λοιπόν. Δεκάξι 14 λοιπόν. Του τάτς εδώ βλέπουμε. Το Λευτέρη. 15-16. One touch. Δεν το πιάσε καλά. Πάμε. 15-16 το σκορ. Άμα βάλουμε με μία επαφή το γκολ. Σέντρα από το Μαθιό. Πήρε και κοντρόλ Μάτος. Το πιάσε! Το πιάσε ο Νίκος. Και ο Λευτέρης πάει καθαρά για την ισοπαλία. Λευτέρης. Πάει για την ισοπαλία καθαρά, αλλιώς κέρδισε η ομάδα η δικιά μας. Η ομάδα του Νίκου, του Λορέτζου. Και ένα φάουλ πολύ καλό, αλλά out. Το πήραμε. Ο Λορέτζο εδώ έβαλε γκολάκια πολλά. Έληξε το παιχνίδι 16-15 υπέρ μου, του Στέλιου και του Λορέτζου που έβαλε τα γκολάκια. Αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο. Κάνε βλάκα, σου είπα εγώ να... A few hours later. Σηκώθηκε. Και το έφαγε ταυτόχρονα. Πώς το έκανες αυτό ρε? Τι είναι FIFA ρε, να περνάει μέσα από το σώμα σου? Πώς καθαρίζει την τσιπούρα να μου? Ο μαύρος ο Κριστιάνο. Μάνικ.